Και πάμε τώρα στη δική σας καλημέρα, που έχει και στοιχεία από πικρή κωμωδία, αλλά και από το Νέο Ελληνικό Θέατρο. Καλωσορίζουμε, καλημερίζουμε τον Δημήτρη Πασά, έναν πολύ αγαπημένο ηθοποιό, με πολλά υποσχόμενα μπροστά του σχέδια για το μέλλον. Και με πολλές παραστάσεις για αυτή την περίοδο, Και με πολλές παραστάσεις. Καλή σας ημέρα, κυρία Πιμενίδου, κυρία Ρουανιτίδη. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Στον ελληνικό σε παρακαλούμε. Επειδή αυτή η στήλη της εκπομπής έχει να κάνει με το να σας γνωρίσουμε καλύτερα από ό,τι μιλούμε στον ελληνικό, είναι η αλήθεια. Και πείτε μας έτσι πώς ήταν το πρωινό, πώς ξυπνάτε, πώς ξυπνάς μάλλον. Τον προέτρεψες να σου μιλήσει στον ελληνικό και εσύ του απευθύνεσαι στον πληθυντικό. Και με δύο παραστάσεις, ποιο είναι το καθημερινό έτσι πρόγραμμα? Το δικό μου καθημερινό πρόγραμμα επηρεάζεται σίγουρα από το γεγονός ότι έχω δύο πολύ μικρά παιδάκια. Οπότε και δύο μικρά παιδάκια και διπλή μιλάμε παράσταση. σε ησυχία. Ναι. Η διπλή παράσταση είναι πολύ ενδιαφέρουσα για μένα, γιατί ακροβατώ ανάμεσα σε δύο πολύ σημαντικούς πυλώνες του Νέου Ελληνικού Θεάτρου, που είναι το θέατρο αφενός του Βασίλη του Κατσικονούρη. Είδαμε το τρέιλερ της σπουδαίας κανόψιμου παράστασης που κάνουμε, Το Γάλα, στο θέατρο Σταθμός, το Γάλα, που είναι ένα έργο που έχει ήδη την ιστορία του. Είναι ένα κείμενο το οποίο γράφτηκε το 2005 και ανέβηκε το 2006 πρώτη φορά στο Εθνικό Θέατρο, και έκτοτε έχει σημαντικές και καλλιτεχνικά και εμπορικά παραστάσεις. Οι θεατές φεύγουν πολλές φορές, πολύ συγκινημένοι. Συγκινημένοι, προβληματισμένοι. Ναι, τα μηνύματα που λαμβάνουμε λοιπόν είναι πολύ θετικά. Και αυτό το καταλαβαίνει κανένας όταν βρίσκεται μέσα στην αίθουσα του θεάτρου. Είναι συγκλονιστική το έργο ως έργο και ως μήνυμα είναι πολύ συγκλονιστικό. Εγώ είχα τη χαρά, την τύχη να το δω το 2009 στη Θεσσαλονίκη, όταν είχε έρθει η παράσταση με άλλο θίασο τότε. Συμφωνώ σε αυτό που λες, ότι ο θεατής μετά την ολοκλήρωση της παράστασης φεύγει με ένα συναίσθημα περίεργο, έτσι, προβληματισμός. Ναι. Όχι απεσιόδοξο Όχι. Το έργο, αρχικά, για να κάνουμε μια πολύ μικρή αναφορά σε αυτό, πραγματεύεται την ιστορία... Ας πούμε το μήνυμα της παράστασης, γιατί διαβάζουμε ότι την έχει δει και την έχουν δει 500.000 θεατές στην Ελλάδα. Είναι πολύ μεγάλος ο αριθμός. Δηλαδή το μήνυμα ποιο είναι, Δημήτρη, και μας αγγίζει τόσο πολύ? Το μήνυμα του έργου, παρότι δεν είναι καθόλου διδακτικό, είναι ότι μιλάει για την αίσθηση της μαλακότητας, της απαλότητας, αυτή τη θαλπορή και την τρυφερότητα που αναζητούμε οι άνθρωποι στις καθημερινές μας σχέσεις, και που πολύ συχνά, ψάχνοντας όλα τα υπόλοιπα, την ξεχνάμε. Η ιστορία μιας οικογένειας μεταναστών από την πρώην Σοβιετική Ένωση είναι στο επίκεντρο, μια μάνα με τα δύο της παιδιά, δύο πολύ διαφορετικά αλλά το ίδιο πονεμένα αγόρια, που το καθένα βρίσκει το καταφύγιό του. Ο ένας γίνεται αριβίστας, είναι ένας πιο σκληρός εξωτερικά άνθρωπος που προσπαθεί να βιώσει τον κόσμο με τους κανόνες που έχει δει να ισχύουν, και ο άλλος συνθλίβεται από το βάρος αυτού του κόσμου. Να μην αδικήσουμε όμως και την άλλη παράσταση. Δηλαδή που βλέπουμε και σήμερα. Βέβαια, δεν υπάρχει είναι πολύ προσφυλής. Ούτε η δεκαετία, ούτε... Η άλλη παράσταση όμως είναι ένα νέο έργο και είναι μια μαύρη κωμωδία. Τελείως αντίθετο. Ναι, και αυτός είναι ο άλλος πυλώνας. Στον αντίποδα. Πάμε στον αντίποδα τώρα. Για να μπορείς να κάνεις εναλλαγή των ρόλων.
Το θέατρο του Ανδρέα Στάικου έχει ένα πολύ ιδιαίτερο χαρακτήρα. Έχει μια σχέση με τη γλώσσα πολύ ιδιαίτερη. Και στηρίζεται ακριβώς στα παιχνίδια που προσφέρει η γλώσσα και την δυνατότητά της να μας κάνει να βλέπουμε πτυχές της ζωής που δεν θα βλέπαμε αλλιώς. Είναι στην πραγματικότητα ένα παιχνίδι μνήμης, είναι μια σουρεαλιστική κωμωδία. Η Αλήφυρα είναι μια αναφορά σε μια περασμένη δεκαετία, μακρινή. Με την προσδιορίζεται. Όμως, όχι ακριβώς, αλλά όλοι καταλαβαίνουμε ότι μιλάμε για τα χρόνια που η χώρα μας είχε ήδη περάσει τις μεγάλες πληγές του πολέμου και οι άνθρωποι σκέφτονταν αν πρέπει να μείνουν εδώ ή να την αφήσουν πίσω τους. Ωραίο το ερώτημα, παραμένει και αυτό επίκαιρο. Δυστυχώς, ναι. Εμένα με εντριγκάρει το μαύρη κωμωδία, γιατί μου αρέσουν οι μαύρες κωμωδίες. Είναι γλυκόπικρες. Ναι, ας πούμε ότι και εκεί, παρότι δεν είναι απεσιόδοξο το μήνυμα της προφανώς, έχει μια νοσταλγική διάθεση με την οποία φεύγει ο θεατής από το θέατρο. Πριν σε αποχαιρετήσουμε, να μας πεις τι περιλαμβάνει το πρόγραμμά σου για σήμερα και τι σου δίνει δύναμη πέρα από τα 2 μικρά παιδάκια που σίγουρα. Τώρα τα είπε όλα, αφού είναι πατέρας 2 μικρών παιδιών, δεν χρειάζεται να μας πει τίποτα άλλο. Τα καταλάβαμε όλα. Ποιο είναι το πρόγραμμά σου για σήμερα? Μόλις κλείσουμε τώρα. Θα κάνω τη σημερινή μου προπόνηση γιατί τρέχω μεγάλες αποστάσεις. Είναι ένα πολύ ωραίο χόμπι. Εκπληκτικό το πώς τα προλαβαίνεις όλα, έτσι. Όπως όλοι οι άνθρωποι. Νομίζω ότι είμαστε πια μαθημένοι να κάνουμε πολλά πράγματα μαζί. Πόσα χιλιόμετρα θα κάνεις τώρα από το σπίτι σου? Κάμια δεκαριά, ας πούμε. Ναι, 10 χιλιόμετρα. Για καθημερινά, δηλαδή. Είναι πάρα πολύ άνθρωποι. Είναι πολύ συνηθισμένο χόμπι πια. Θα πας σε γήπεδο, πηγαίνεις ή διαλέγεις? Θα μου πεις η Αθήνα δεν έχει και προσβασιμότητα στα πεζοδρόμια. Στο δρόμο το κάνεις. Ναι. Μπράβο. Χωρίς εμπόδια. Είναι μια πολύ πιο ωραία πόλη για τρέξιμο. Έχω βρεθεί. Πέρσι είχαμε έρθει με μια παράσταση στην Άνοιξη και χάρηκα λίγο την πόλη. Εδώ έχουμε την παραλία για τρέξιμο και στην Αγίου Δημητρίου εκεί που πάω εγώ, που πήγαινα. Δηλαδή τώρα θα ξαναρχίσω. Μπράβο, έχουμε το ίδιο χόμπι λοιπόν, Έλσα. Και κατά πάσα πιθανότητα και οι δύο παραστάσεις υπάρχουν σοβαρές πιθανότητες να φιλοξενηθούν στη Θεσσαλονίκη, αλλά αυτό είναι ακόμα. Ωραία, οπότε θα πάμε για τρέξιμο. Εγώ θα περπατάω γρήγορα και εσύ θα τρέξεις και θα σταθείς. Θα μας δίνει το τέμπο, ο Δημήτρης. Δημήτρη, πριν κλείσουμε, πες μας που θα σε απολαύσει το κοινό της Αθήνας, σε ποιο θέατρο και για τις δύο παραστάσεις. Βεβαίως. Η παράσταση «Το Γάλα» σε σκηνοθεσία Μάνου Καρατζογιάννη και Ερμήνας Κυριαζή ανεβαίνει Παρασκευές, Σάββατα και Κυριακές στο Θέατρο Σταθμός. Ωραία. Και η Αλήφυρα του Ανδρέα Στάικου ανεβαίνει στο Δημοτικό Θέατρο του Πειραιά, στη σκηνή Ωμέγα, κάθε Δευτέρα και Τρίτη. Μάλιστα. Καλή επιτυχία σου ευχόμαστε. Αδειμονούμε να σε απολαύσουμε και στη Θεσσαλονίκη. Σας ευχαριστώ πολύ για την με το καλό να το πούμε και εδώ. Καλή συνέχεια. Και καλή συνέχεια να έχεις. Καλό τρέξιμο. Καλή προπόνηση. Με όλες τις απόψεις. Γεια χαρά. Και καλό καιρό. Ωραία.